Οπότε μόνο να πω εγώ πριν ξεκινήσουμε ότι κανονικά είναι 8 με 9, αλλά υπάρχει περίπτωση να κρατήσει λίγο περισσότερο. Όποιος δεν μπορεί να φύγει, δεν υπάρχει πρόβλημα. I'm just saying that it's going to last 1 hour. If it lasts a little bit more, whoever cannot make it can certainly leave. Anything else? No, that's all. That's all? Okay. Γεια σας! Hello! It's very, very lovely to be with you. Είναι υπέροχο που βρίσκομαι μαζί σας. And I'm so excited to be sharing on this topic. Και είμαι συνεπαρμένη που θα συζητήσουμε για αυτό το συγκεκριμένο θέμα. The lie of aging. Το ψέμα των γυρατιών. I feel really guided to start sharing on this, and I welcome you into this exploration. Αισθάνομαι ότι υπάρχει καθοδήγηση από το Άγιο Πνεύμα για να μιλήσω για αυτό το θέμα και σας προσκαλώ να μιλήσουμε, explore. Yeah. Να διερευνήσουμε μαζί αυτό το θέμα. So we're going to begin with a quote from lesson 7. Οπότε θα ξεκινήσουμε με ένα απόσπασμα από τα μαθήματα θαυμάτων, από το μάθημα 7. Old ideas about time are very difficult to change because everything you believe is rooted in time and depends on your not learning these new ideas about it. Yet, that is precisely why you need new ideas about time. Οι παλιές ιδέες για τον χρόνο είναι πολύ δύσκολο να αλλάξουν. Επειδή όλα όσα πιστεύεις έχουν τη ρίζα τους στο χρόνο και εξαρτώνται από το να μην μάθεις αυτές τις νέες ιδέες γι' αυτά. Όμως, ακριβώς γι' αυτό χρειάζεσαι νέες ιδέες για τον χρόνο. So old ideas are very difficult to change. When Jesus says it's very difficult to change, then we need to listen. It is going to be very difficult. Οπότε οι παλιές ιδέες είναι πολύ δύσκολο να αλλάξουν. Αφού μας το λέει ο Ιησούς, σημαίνει ότι ισχύει, ότι είναι όντως πολύ δύσκολο. But he also says we need new ideas. Από την άλλη όμως μας λέει ότι χρειάζεστε νέες ιδέες για το χρόνο. So would you like to close your eyes? Οπότε σας καλώ να κλείσετε τα μάτια σας and ask yourself, και να αναρωτηθείτε. How willing am I πόσο πρόθυμος είμαι to open to new ideas about time, να ανοιχτώ σε νέες ιδέες για το χρόνο, even though everything I experience is rooted in my old ideas of time. Παρόλο ότι οτιδήποτε βιώνω σχετίζεται με τις παλιές ιδέες που έχω για το χρόνο. How willing am I? Πόσο πρόθυμη είμαι. Let's open our eyes again. Και ανοίγουμε τα μάτια και πάλι. If we are willing, even just a little bit, to question old ideas,
there are miracles for us. Αν είμαστε πρόθυμοι έστω και λίγο να αμφισβητήσουμε τις παλιές ιδέες, μας περιμένουν θαύματα. So the lie that we're looking at Οπότε το ψέμα το οποίο ψάχνουμε is that time causes aging. είναι ότι ο χρόνος προκαλεί τα γυρατιά. Now, in our experience, it seems beyond question. Σύμφωνα με το βίωμά μας, με την εμπειρία μας, αυτό είναι υπεράνω κάθε αμφισβήτησης. These wrinkles, these sags, Αυτές οι ρητίδες, αυτά τους κόμματα, just when the skin yeah, drops, ναι. wrinkles will do. Wrinkles is enough. Wrinkles is enough. Αυτές οι ρητίδες, αυτή η χαλάρωση του δέρματος, The stiffness that can come, η δισκαμψία που έχει το σώμα, the weakness that can come, η αδυναμία του σώματος που έρχεται, can't see so well, δεν βλέπουμε πολύ καλά, can't hear so well. δεν ακούμε πολύ καλά, We tend to get more illnesses. Αρχίζουμε και έχουμε περισσότερες ασθένειες. And it seems beyond question that this happens because we're getting older. Και αυτό φαίνεται να είναι πέρα από κάθε αμφισβήτηση που σχετίζεται με το γεγονός ότι μεγαλώνουμε. It's time that is causing this change. Είναι ο χρόνος που προκαλεί αυτήν την αλλαγή. But if that was true, Αλλά αν αυτό ήταν αλήθεια, A Course in Miracles is not pointing to the truth. τότε τα μαθήματα θαυμάτων δεν λένε την αλήθεια. Because A Course in Miracles is teaching Γιατί τα μαθήματα θαυμάτων διδάσκουν that nothing about this world causes anything. ότι τίποτα από αυτό τον κόσμο δεν προκαλεί το οτιδήποτε. It cannot cause anything because it's the effect of our thinking. Και δεν μπορεί να προκαλέσει οτιδήποτε, διότι απλώς είναι το αποτέλεσμα των σκέψεών μας. The mind is in complete control of what it dreams. Ο νους έχει τον απόλυτο έλεγχο αυτού το οποίο ονειρεύεται. And that means it's in complete control of all the details of the dream. Και αυτό σημαίνει ότι έχει τον πλήρη έλεγχο όλων των λεπτομεριών αυτού που ονειρεύεται. So it is the mind in the present that decides, will I be a body with wrinkles or without wrinkles? Άρα είναι ο νους που αποφασίζει στο παρόν, θα είμαι ένα σώμα με ρητίδες ή ένα σώμα χωρίς ρητίδες. Will I identify as a body that's getting weaker? Θα ταυτιστώ με ένα σώμα το οποίο όσο πηγαίνει γίνεται πιο αδύναμο Or not? ή όχι. Will I identify and make a body that gets more and more sick? Θα ταυτιστώ με την ιδέα ενός σώματος που όσο πηγαίνει αρρωσταίνει και περισσότερο. It is completely a mind decision. Είναι αποκλειστικά μια απόφαση του νου. And this is completely against our experience. Και αυτό έρχεται κόντρα στην εμπειρία και στο βίωμά μας. And that's why old ideas are very difficult to change. Και γι' αυτό αυτές οι παλιές ιδέες για τον χρόνο είναι πάρα πολύ δύσκολο να μεταβληθούν. Because the mind has made experiences that reflect a decision for separation. Γιατί ο νους έχει δημιουργήσει τις εμπειρίες που αντανακλούν την πίστη στο διαχωρισμό. And there's no truth in the idea of separation. Και δεν υπάρχει καμία αλήθεια στην έννοια του διαχωρισμού, στην ύπαρξη του διαχωρισμού. So let's come to the Course and explore this a little more. Οπότε τώρα ας δούμε κάποια κομμάτια από τα μαθήματα θαυμάτων για να διερευνήσουμε περαιτέρω το θέμα.
The Course says, change is an illusion taught by those who cannot see themselves as guiltless. Η αλλαγή είναι μία ψευδαίσθηση που διδάσκεται από εκείνους που δεν μπορούν να δουν τον εαυτό τους ως ανένοχο. Από το κεφάλαιο 15. So here we have change linked with guilt. Οπότε εδώ βλέπουμε ότι η αλλαγή συνδέεται με την ενοχή And it's not real. και δεν είναι αληθινή. This goes completely against our experience, doesn't it? Και αυτό έρχεται σε πλήρη αντίθεση με την εμπειρία μας. Δεν είναι έτσι? So another quote from the Course. Ένα άλλο κομμάτι. The body does not change. It represents the larger dream that change is possible. The body can appear to change with time, with sickness, or with health, and with events that seem to alter it. Yet this but means the mind remains unchanged in its belief of what the purpose of the body is. Το σώμα δεν αλλάζει. Αντιπροσωπεύει το μεγαλύτερο όνειρο ότι η αλλαγή είναι δυνατή. Το σώμα μπορεί να φαίνεται να αλλάζει με το χρόνο, με την αρρώστια ή την υγεία και με γεγονότα που φαίνονται να το αλλοιώνουν. Όμως, αυτό απλώς σημαίνει ότι ο νους παραμένει αμετάβλητος στην πεποίθησή του για το ποιος είναι ο σκοπός του σώματος. Από το κεφάλαιο 29. So that's quite a quote, isn't it? Οπότε είναι σημαντικό αυτό το απόσπασμα. It's a long quote. Είναι μεγάλο απόσπασμα. And there's a lot of information given in it. Και υπάρχει πολλή πληροφορία μέσα σε αυτό. So let's look at a little bit at a time. Οπότε ας το δούμε σε μικρότερα κομμάτια. The body does not change. Το σώμα δεν αλλάζει. Does that make sense to us? Σας φαίνεται λογικό? My body's just changed. Το σώμα μου μόλις άλλαξε, που κούνησε τα χέρια. But the Course is saying it doesn't change. Όμως τα μαθήματα λένε ότι δεν αλλάζει. What is going on here? Τι συμβαίνει εδώ? Deep, deep contemplation can go on here. Πολύ βαθιά αναζήτηση χρειάζεται εδώ. Are we willing to open to this idea even though it makes no sense to our experience? Μπορούμε να είμαστε δεκτικοί σε αυτή την ιδέα, παρόλο ότι δεν βγάζει κανένα νόημα. The body does not change. Το σώμα δεν αλλάζει. Let's continue. It represents the larger dream that change is possible. Αντιπροσωπεύει το μεγαλύτερο όνειρο ότι η αλλαγή είναι δυνατή. So it's a dream that change is possible. Άρα είναι ένα όνειρο το γεγονός ότι η αλλαγή είναι δυνατή. And we had in the earlier quote, change is an illusion, another way of saying the same thing. Και νωρίτερα είχαμε πει ότι η αλλαγή είναι μία ψευδαίσθηση. Στην ουσία λέει το ίδιο πράγμα. The body can appear to change with time, yes. We get sick, we get older. All sorts of things seem to happen to the body. Το σώμα μπορεί να φαίνεται να αλλάζει με το χρόνο, αρρωσταίνει, διάφορα γεγονότα συμβαίνουν. But this just means that the mind remains unchanged in its purpose for the body. Όμως αυτό σημαίνει ότι ο νους παραμένει αμετάβλητος στην πεποίθησή του για το ποιος είναι ο σκοπός του σώματος. So if the mind wants separation to be true, άρα αν ο νους θέλει τον διαχωρισμό να είναι αληθινός, it has to make up this fantasy that change is possible. Πρέπει να φτιάξει αυτή την φαντασίωση ότι η αλλαγή είναι δυνατή. It has to find an experience where it's no longer the Christ. Πρέπει να φτιάξει μία εμπειρία κατά την οποία ο ίδιος δεν είναι πλέον ο Χριστός. That's a big change. Και αυτή είναι μια μεγάλη αλλαγή. No, I'm not the Christ. Όχι, δεν είμαι ο Χριστός. No,
I want to make up this thing called change Θέλω να φτιάξω κάτι το οποίο επιδέχεται αλλαγών and be something completely different. και να είμαι κάτι εντελώς διαφορετικό. So the mind makes up this image. Οπότε ο νους είναι αυτός που φτιάχνει αυτή την εικόνα, this projection αυτή την προβολή that we know as a body, που γνωρίζουμε εμείς σαν σώμα, and it makes a characteristic of the body that it can change. Και φτιάχνει αυτά τα χαρακτηριστικά του σώματος που μπορούν να αλλάξουν. Because it wants change to be true, it wants to identify with something that can change. Επειδή θέλει την αλλαγή να είναι αληθινή, ταυτίζεται με κάτι το οποίο μπορεί να αλλάξει. And the aging process is a brilliant strategy to demonstrate change. Και η διαδικασία των γυρατιών είναι μια υπέροχη απόδειξη ότι μια υπέροχη στρατηγική για να το πετύχει αυτό. So we think we age because the mind wants to believe in change. Και άρα λοιπόν εμείς πιστεύουμε ότι γερνάμε επειδή ακριβώς ο νους θέλει την αλλαγή. And it wants it to be very real in our experience. Και επιθυμεί να την έχει πραγματικά πολύ αληθινή στην εμπειρία μας, στο βιώμά μας. So, in its brilliance, it makes this process apply to all bodies. Και πετυχαίνει να εφαρμόσει αυτή την αλλαγή σε όλα τα σώματα. It's so clever. Είναι τόσο έξυπνο. We look around and everybody's aging. Βλέπουμε γύρω όλους τους ανθρώπους που γερνάνε. One day old babies are aging. Ακόμα και μωρά μίας ημέρας γερνάνε. Children are aging. Τα παιδιά μεγαλώνουν. Young adults are aging. Οι νεαροί άνθρωποι επίσης μεγαλώνουν. But as we get further along the timeline in our lives, αλλά καθώς προχωρούμε στο χρονοδιάγραμμα της ζωής μας, we start having different experiences of this aging process. Αρχίζουμε να έχουμε διαφορετικές εμπειρίες σε σχέση με αυτή την διαδικασία της γύρανσης. So a 6-year-old might be looking forward to the day when it's as big and strong as its 10-year-old brother. Οπότε ένα 6χρονο παιδί μπορεί να περιμένει με λαχτάρα πότε θα μεγαλώσει για να γίνει δυνατό όπως ο 10χρονος αδερφός του. An 85-year-old person. Ένας 85χρονος άνθρωπος. Maybe they have a different view of the aging process. Πολύ πιθανό να έχει μια διαφορετική άποψη πάνω στην διαδικασία των γυρατιών. This destination of the aging process becomes much larger in our awareness. The destination, where we're going to, the end point. Εκεί που φτάνουμε φαίνεται να είναι πολύ μεγαλύτερο. It's much larger than? It's much larger. It's much larger. It's much bigger in our awareness. Στην επίγνωσή μας. Δηλαδή, η κατάληξη εκεί που προχωρούμε να φτάσουμε φαίνεται πολύ μεγαλύτερη πλέον στην επίγνωσή μας. Probably an 85-year-old will be contemplating death more than a 6-year-old. Πολύ πιθανόν ένας 85χρονος να σκέφτεται πολύ περισσότερο το θάνατο από ότι ένα 6χρονο παιδί. So let's have a quote about death. Οπότε ας διαβάσουμε ένα απόσπασμα που αφορά τον θάνατο. Death strikes the world everywhere because you hold the bitter thoughts of death within your mind. Ο θάνατος κτυπά τον κόσμο από παντού επειδή έχεις
τις πικρές σκέψεις θανάτου μέσα στο νου σου. So death is an idea we are separate from our Creator. Θάνατος είναι η ιδέα ότι είμαστε διαχωρισμένοι από τον Δημιουργό μας. That's what death is. Αυτό είναι ο θάνατος. Rejecting God, Η απόρριψη του Θεού. dying to the truth. Ο θάνατος ως προς την αλήθεια. And because that's a central idea of the separation experience, Και επειδή αυτή είναι μια κεντρική ιδέα στην εμπειρία του διαχωρισμού, we make experiences of death, αποκτούμε εμπειρίες θανάτου. and everyone dies. Και όλοι πεθαίνουν. And the aging process will deliver every body to the destination of death. Και η διαδικασία της γύρανσης θα οδηγήσει όλους στην κατάληξη που είναι ο θάνατος. If an illness or an accident doesn't get us first, the aging process certainly will. Αν μια ασθένεια ή ένα δυστύχημα δεν μας πάει εκεί πρώτο, σίγουρα θα μας πάει η διαδικασία των γυρατιών. So what we're exploring here Οπότε τι είναι αυτό που διερευνούμε σήμερα? is what's going on in the mind as the body seems to age. Είναι τι είναι αυτό που συμβαίνει μέσα στο νου καθώς μεγαλώνουμε. And if the mind is dedicated to separation, Και αν ο νους είναι αφοσιωμένος στον διαχωρισμό, it will make a body dedicated to death. θα δημιουργήσει ένα σώμα που είναι αφοσιωμένο στο θάνατο. And the aging process is a great big help in that. Και η διαδικασία των γυρατιών είναι μια πολύ μεγάλη βοήθεια γι' αυτό. But Αλλά we come to another quote. ερχόμαστε σε ένα άλλο απόσπασμα. The body can become a sign of life. Let it have healing as its purpose. Then will it send forth the message it received. Το σώμα μπορεί να γίνει ένα σημάδι ζωής. Άστο να έχει την θεραπεία ως σκοπό του. Μετά αυτό θα στείλει το μήνυμα που έλαβε. So the mind that we truly are, Οπότε οι νόες που είμαστε πραγματικά within the dream, μέσα στο όνειρο, the dreaming mind, ο κοιμόμενος νους, has a moment by moment choice. έχει μία επιλογή κάθε στιγμή. Does it dedicate this body that it's made Αφιερώνει αυτό το σώμα το οποίο ο ίδιος έφτιαξε to separation and dying to its creator, στον διαχωρισμό και στον θάνατο σε σχέση με τον δημιουργό του, or does it dedicate what it's made, this body, to remembering life? ή αφιερώνει το σώμα που αυτός πάλι, όπως είπαμε, έφτιαξε στο να θυμηθεί την ζωή. God is life. Ο Θεός είναι ζωή. There's no life in the human world. Δεν υπάρχει ζωή στον ανθρώπινο κόσμο. There's illusions of life, Υπάρχει η ψευδαίσθηση της ζωής, but there's no life. αλλά όχι πραγματική ζωή. Yeah. And if the mind is interested in remembering and identifying with Και αν ο νους ενδιαφέρεται πραγματικά να θυμηθεί και να ταυτιστεί with the life of God, με τη ζωή του Θεού, then it won't feel guilt. τότε δεν θα αισθάνεται ενοχή. It won't be frightened. Δεν θα έχει φόβο. It won't be angry. Δεν θα έχει θυμό. It won't be grief-stricken because it's rejecting God. It won't be. Sad. Sad. Δεν θα έχει θλίψη που δεν θυμάται το Θεό. And these are the things that really age the body, hurt the body. Αυτά είναι πραγματικά που πληγώνουν και κάνουν το σώμα να γερνάει.
So the new idea we're looking at today Οπότε η νέα ιδέα την οποία κοιτάμε σήμερα is that the condition of the body είναι ότι η κατάσταση του σώματος is not caused by time, δεν προκαλείται από τον χρόνο, it is caused by the choice in our mind. προκαλείται από την επιλογή του νου μας. Now, this might seem an enormous leap of understanding, Αυτό μπορεί να μας φαίνεται τώρα σαν ένα πολύ μεγάλο βήμα για να το καταλάβουμε, and all we have to do is have this little willingness αλλά το μόνο που χρειάζεται να κάνουμε είναι να έχουμε αυτήν την μικρή επιθυμία. to be Προθυμία. willing, to be willing, to be willing, Να είμαστε πρόθυμοι, πρόθυμοι, πρόθυμοι. to not be the slave of time, Να μην είμαστε σκλάβοι του χρόνου. to not give anything power over us except our Creator. Να μην δίνουμε εξουσία σε κανέναν άλλον εκτός από τον δημιουργό μας. It's about identifying as a mind beyond time Έχει σχέση με το να ταυτιστούμε, to identify with, sorry, a mind beyond time, με ένα νου που είναι πέρα από τον χρόνο. Μαρία, λίγο τα μικρόφωνα. so an ageless mind, Άρα έναν νου που δεν έχει καμία ηλικία. so the goal is to see ourselves as ageless, Άρα ο στόχος είναι να δούμε τον εαυτό μας σαν χωρίς ηλικία. not young, not old, Ούτε νέους, ούτε γέρους. but unaffected by time. Σαν να μην έχουμε καθόλου επηρεαστεί από τον χρόνο. So let's just close our eyes for a moment Οπότε ας κλείσουμε για ένα λεπτό τα μάτια and notice our responses to all that's being said. και να δούμε την αντίδρασή μας σε όλα αυτά που ακούσαμε, να την παρατηρήσουμε. Not worrying if we understand, just focusing on our willingness. Να μην ανησυχούμε αν το κατανοούμε, απλώς να επικεντρωθούμε στην προθυμία μας. Let's ask ourselves, am I willing to remember I am a mind Ας αναρωτηθούμε, είμαι πρόθυμος να ταυτιστώ με... sorry, am I willing to remember I'm a να mind θυμηθώ ότι είμαι ένας νους that's making this image of a body, που αυτός έχει φτιάξει αυτή την εικόνα του σώματος. and the mind that I am decides how the body will be. Και ο νους που είμαι αποφασίζει πώς θα είναι το σώμα μου. Am I willing to see that belief that time is affecting my body
Είμαι πρόθυμη να δω ότι ο χρόνος που επηρεάζει το σώμα μου is a choice to listen to the ego. είναι μία επιλογή, το να το βλέπω έτσι, που προέρχεται από το εγώ. Am I willing to know that I am the all-powerful mind Είμαι πρόθυμη να δω ότι είμαι ο πανίσχυρος νους that can completely rule the condition of my body? που μπορεί εντελώς αυτός να κυβερνά τις συνθήκες του σώματός μου. So this is not about being a 90-year-old body that can run a marathon. Αυτό δεν σημαίνει ότι θα είμαι μια 90χρονη που θα τρέχει μαραθώνιο, because that goal would still be an ego goal. γιατί αν έχουμε αυτό το στόχο, πάλι αυτός είναι ένας εγωικός στόχος. This is not about having youthful looks or youthful capabilities. Αυτό δεν σχετίζεται με το να φαινόμαστε νέοι και να έχουμε δυνάμεις και ικανότητες σαν νέοι. Because any goal that focuses on the body is an ego goal. Γιατί κάθε στόχος που επικεντρώνεται στο σώμα είναι εγωικός. This is about being a strong and healthy mind that serves spirit. Αυτό που κάνουμε σχετίζεται με το να έχουμε έναν δυνατό και υγιή νου that serves the body. A strong and healthy mind that serves the spirit. Που υπηρετεί το πνεύμα. That's our health and that's our healing. Αυτή είναι η υγεία μας και αυτή είναι η θεραπεία μας. That's the only thing that will make us feel really well. Αυτό είναι το μόνο πράγμα που θα μας κάνει να αισθανόμαστε πραγματικά καλά. It's only a strong and healthy mind that's serving spirit that will make us happy. Ένας δυνατός και υγιής νους που υπηρετεί το πνεύμα είναι το μόνο που θα μας κάνει ευτυχισμένους. And let's listen to this quote. Και ας ακούσουμε ένα ακόμα απόσπασμα. Your present trust in him is the defense that promises a future undisturbed
without a trace of sorrow, and with joy that constantly increases, as this life becomes a holy instant, set in time, but heeding immortality. Η τωρινή σου εμπιστοσύνη σε Αυτόν είναι η άμυνα που υπόσχεται ένα αδιατάραχτο μέλλον, χωρίς ίχνος λύπης και με χαρά που συνεχώς αυξάνεται, καθώς αυτή η ζωή γίνεται μία ιερή στιγμή μέσα στο χρόνο, αλλά που κοιτά μόνο την αθανασία. This is our goal, a future undisturbed by the ego. Αυτός είναι ο στόχος μας, ένα μέλλον αδιατάρακτο. In the holy instant, we remember our timelessness. Μέσα στην Άγια στιγμή θυμόμαστε ότι είμαστε εκτός χρόνου. Ότι είμαστε άπειροι. And then when the mind has no more use for the body to learn its healing lessons, Και όταν θα έρθει η στιγμή που ο νους δεν έχει καμία ανάγκη από το σώμα για να πάρει τα μαθήματά του, then the body can be laid aside like an old garment that is no longer needed. τότε το σώμα μπορεί να αφαιθεί στην άκρη σαν ένα ρούχο που δεν το χρειαζόμαστε πλέον. And the mind knows its life. It's Life. Και ο νους ξέρει τη ζωή του. It no longer wants to die to its creator. Δεν θέλει πλέον να πεθάνει ως προς το δημιουργό του. This can be our choice. Αυτή μπορεί να γίνει η επιλογή μας. Rather than identifying as a body, slowly aging, moving along the timeline, Αντί να ταυτιζόμαστε με ένα σώμα το οποίο σιγά σιγά γερνάει και πορεύεται μέσα στο χρονοδιάγραμμα της ζωής του, and getting weaker and more frail because the mind is using the ego thought system. και γίνεται όλο και πιο αδύναμο επειδή ο νους χρησιμοποιεί το εγωικό σύστημα σκέψης. What is our choice? Ποια είναι η επιλογή μας? And let's open our eyes again. Και ανοίγουμε και πάλι τα μάτια.
And now it would be very lovely to hear from you if you have any questions or comments about how you're doing, questioning this unquestionable part of our lives, time and aging. Οπότε τώρα ήρθε η ώρα να ακούσουμε και εσάς. Ποια είναι η γνώμη σας για αυτό το θέμα, ποιες είναι οι αντιρρήσεις σας ενδεχομένως. Μμμ. Μπορείτε να σηκώσετε το χεράκι. Νατάσα. Στα μαθήματα αναφέρεται ότι το σώμα είναι ένας φράκτης. The course it says that the body is a fence. Mhm. Να μας πει λίγο γι' αυτό. Ο φράκτης χωρίζει, δηλαδή το φτιάξαμε για να χωριστούμε. A fence divides. Yes, around a beautiful idea. Yeah, I know. Yeah. Yeah. And have we created in order to be divided? Yes, that's why the body was made. Ακριβώς, γι' αυτό έγινε το σώμα. Yes. We couldn't have an experience of seeming to be in a body if the mind hadn't chosen separation and division. Δεν θα είχαμε αυτή την εμπειρία των σωμάτων εάν ο νους δεν είχε επιλέξει τον διαχωρισμό. So that purpose of division, separation, is what hurts the body. Οπότε αυτός ο σκοπός του διαχωρισμού είναι αυτός που πληγώνει το σώμα. But if, as a mind, we give a different purpose for the body, Αλλά εάν ως νόες δώσουμε ένα διαφορετικό σκοπό στο σώμα, we see it as a classroom to remember the truth, αν το δούμε σαν μία σχολική τάξη για να θυμηθούμε την αλήθεια, then it's a means to open and join. τότε γίνεται ένα όργανο, ένα μέσον για να ανοιχτούμε και να έρθουμε σε σύνδεση. And not fence off. Και όχι σαν ένας φράκτης που χωρίζει. Ευχαριστώ. Μαρία. Η Κίρον Τζέι μίλησε για ένα δυνατό πνεύμα που μπορεί να πάρει αποφάσεις. You talked about a strong mind which can take decisions. Το οποίο όμως για μας στην παρούσα φάση δεν φαίνεται αληθινό. Which for us, for the time being, doesn't seem real. Ή δυνατό, να πω καλύτερα. To have. Ποια είναι αυτή η ιδέα, η απόφαση που θα μας βοηθήσει να δούμε τις δυνάμεις του πνεύματός μας. Which decision may give us the chance to see the strength of our mind? Mm-hmm. Well, the decision to pay very good attention to A Course in Miracles would be a good way to go. Ένας πολύ καλός τρόπος είναι να δώσουμε πολύ μεγάλη προσοχή στα μαθήματα θαυμάτων, να τα μελετήσουμε. It says that the ideas that it presents are mighty forces
Λένε μέσα από τα μαθήματα ότι οι ιδέες που παρουσιάζουν είναι πανίσχυρες δυνάμεις. Because these ideas are reminding us of our strength. Γιατί αυτές οι ιδέες μας υπενθυμίζουν την δύναμή μας. And we can practice being the observer. I was talking about that a lot at the weekend, those of you who were there. Και όπως συζητήσαμε και το Σαββατοκύριακο, μπορούμε να εξασκούμαστε στο να είμαστε οι παρατηρητές. We can practice being the observer when we are feeling weak, feeling upset. Και να παρατηρούμε όποτε αισθανόμαστε αδύναμοι ή ενοχλημένοι. We can train ourselves to recognize that's an ego decision. Και να εκπαιδεύσουμε με αυτόν τον τρόπο το νου μας να καταλαβαίνει πότε αυτά όλα προέρχονται από το εγώ, αυτές οι ενοχλήσεις. That's the mind choosing the ego thought system and therefore weakness. Είναι ότι ο νους επιλέγει αυτό το σύστημα σκέψης. Sorry, say it again. We can train ourselves Μπορούμε να εκπαιδεύσουμε το νου μας to recognize να αναγνωρίζει feelings of weakness and upset, συναισθήματα αδυναμίας ή ενόχλησης, are decisions to use the ego thought system. ότι είναι αποφάσεις να χρησιμοποιεί το εγωικό σύστημα σκέψης. And we could, I don't want to do that. Our own decisions. Yes, Yeah. our mind. No, I don't want to do that. Και αφού είναι δικές μας αποφάσεις, να πούμε όχι, δεν θέλω να το κάνω αυτό. And as we come back into the observer position, Και καθώς ξαναγυρνάμε στην θέση του παρατηρητή, we are automatically opening to that strength and power. αυτόματα γινόμαστε δεκτικοί σε αυτήν την δύναμη και εξουσία. It does require that we acknowledge our strong attraction Απαιτείται να έχουμε επίγνωση αυτής της ισχυρής έλξης to weakness, pain, στην αδυναμία, στον πόνο, suffering, στα βάσανα, limitation. στον περιορισμό. The mind listening to the ego is very, very attracted to all of that. Ο νους που ακούει το εγώ έχει μεγάλη έλξη για όλα αυτά. Τον τραβάνε. Because it wants to be different from God. Γιατί θέλει να είναι διαφορετικός από το Θεό. And only God is strong. Και μόνο ο Θεός είναι δυνατός. So I find it very helpful to think of us being like addicts. Οπότε εμένα με βοηθάει η σκέψη ότι είμαστε σαν εθισμένοι. That have to undergo a deep recovery program. Και πρέπει να κάνουμε πραγματικά ένα πολύ βαθύ πρόγραμμα θεραπείας, απεξάρτησης, To stop using the drug of specialness. για να σταματήσουμε να χρησιμοποιούμε το ναρκωτικό της ιδιαιτερότητας And individuality. και της ατομικότητας And physicality. και το ότι είμαστε ένα φυσικό σώμα. Yeah. So I hope that gives you something. Ελπίζω να σου απάντησα. Φανή Μιλωνά. Μικρόφωνο λίγο. What would you say to people, to the students of the course, they are going through serious sicknesses so that they don't have... Περίμενε λίγο. Can you give me a moment to translate? Τι θα απαντούσατε σε μαθητές των μαθημάτων θαυμάτων οι οποίοι περνούν ασθένειες αυτή τη στιγμή? Serious sicknesses,
so that they don't feel more guilty about their sickness, Οπότε να μην αισθάνονται και ένοχοι για αυτή την ασθένειά τους, but to accept it and be in peace with that. That is the αλλά body. να το And it is αποδεχτούν και να έχουν ειρήνη γι' αυτό. because Thank you. It's a very good question. Yeah. Πολύ It is καλή. the nature of the body, and so we have to be in peace with that. Αυτή είναι η φύση του σώματος και πρέπει να έχουμε ειρήνη καθώς το βιώνουμε αυτό. The most important thing is how we see things. Το πιο σημαντικό είναι εμείς πώς βλέπουμε τα πράγματα. Our responsibility is for the healing of our minds, Η ευθύνη μας είναι μόνο η θεραπεία του δικού μας νου. even though it's really one mind. We appear to have a fragment all to ourselves. Παρόλο ότι είναι ένας νους, φαίνεται ότι είμαστε κατακαιρματισμένοι σε πολλούς νόες. So we may say nothing to what seems to be another who is sick and suffering. Οπότε μπορούμε να μην πούμε και τίποτα σε κάποιον ο οποίος φαίνεται να υποφέρει, να είναι άρρωστος. And all we would say to that seeming other Και το μόνο που μπορούμε να πούμε σε αυτόν τον φαινομενικά άλλον is what we are guided to say. είναι ότι μας δίδεται μέσω της καθοδήγησης. It may be that that mind is not ready to accept this level of healing. Μπορεί αυτός ο άλλος να μην είναι έτοιμος να δεχτεί αυτό το επίπεδο θεραπείας. So it's for us to respect other minds' decisions and healing paths. And healing. Paths and journeys. Οπότε εμείς πρέπει να σεβαστούμε we must respect Their decisions. Πρέπει να σεβαστούμε τις αποφάσεις του άλλου και το θεραπευτικό του ταξίδι, όποιο είναι. So we may be guided to say nothing. Οπότε μπορεί η καθοδήγηση που θα μας δοθεί να είναι να μην πούμε τίποτα. Or we may be guided to give some of these ideas. Ή μπορεί να μας καθοδηγήσει το πνεύμα να πούμε κάποιες από αυτές τις ιδέες. And that would only happen if the mind was ready to contemplate them. Αλλά αυτό θα συμβεί μόνο αν αυτός ο άλλος νους είναι έτοιμος να τις διαχειριστεί, να τις αποδεχτεί. And of course, it's a great big ego trap to feel guilty about sickness. Και βεβαίως, εδώ υπάρχει μια μεγάλη παγίδα να αισθανθούμε ένοχοι που είμαστε άρρωστοι, εγωική παγίδα. A Course in Miracles is helping us let go of all ideas of guilt. Αλλά τα μαθήματα θαυμάτων ακριβώς μας βοηθούν να απαλλαγούμε από κάθε είδους ενοχή. Because guilt is an illusion. Γιατί η ενοχή είναι μια ψευδαίσθηση. There's no such thing as guilt. Δεν υπάρχει αυτό το πράγμα, η ενοχή. So if we're sick, this body is sick. Άρα, αν εμείς είμαστε άρρωστοι and this mind feels guilty, και ο νους μας αισθάνεται ένοχος, then that is the healing that's needed. Εδώ σε αυτό χρειάζεται θεραπεία. To let go of the choice for guilt. Να εγκαταλείψουμε την επιλογή της ενοχής. It's not needed, it's not appropriate. Δεν χρειάζεται, δεν είναι σωστό. A Course in Miracles is helping us be the observer. Τα μαθήματα θαυμάτων μας λένε πώς να είμαστε ο παρατηρητής Without any judgment at all. χωρίς καμία απολύτως κρίση. Just look at what the mind's been choosing. Απλώς κοιτάμε τι επέλεξε ο νους μας and choose again. Και επιλέγουμε ξανά. That's it. Αυτό είναι όλο. So I hope that answers what you were asking about. Ελπίζω να πήρες μια απάντηση. Thank you.
Yeah, it's for me, it's very important to go through challenges like that as being sick, being in peace with that. Για μένα είναι πολύ σημαντικό όταν είμαι άρρωστη και όταν περνάω τέτοιες δυσκολίες να έχω ειρήνη. Yes. Yes. Absolutely. Against, because in the course says that Δεν σ' ακούμε πολύ καθαρά. and not to fight against that, because the course says that it's a sign of guilt that we project in the body. Και να μην παλεύω, να μην αντιστέκομαι δηλαδή σε αυτό, γιατί τα μαθήματα θαυμάτων λένε ότι είναι, πώς το είπες, η ενοχή είναι η προβολή στο σώμα μας. Ναι, To the body. η προβολή της ενοχής στο σώμα. So I see it as important for deep healing. Είναι σημαντικό μια βαθιά θεραπεία To be willing to see, I am the mind that's made that symptom. Και η βαθιά θεραπεία είναι να δω ότι εγώ είμαι ο νους που δημιούργησα αυτό το σύμπτωμα. It's not by chance, it's Δεν είναι not τυχαίο. random. Δεν είναι τυχαίο, ναι. I am the mind that's made this condition. Εγώ είμαι ο νους που έφτιαξε αυτήν την κατάσταση, αυτή την ασθένεια. No guilt, no judgment. Χωρίς ενοχή, χωρίς κρίση. Just a willingness to choose again. And απλώς μια προθυμία, μια επιθυμία βαθιά να επιλέξω ξανά. And in that comes the peace. Και εκεί έρχεται η ειρήνη. Thank you. Thank you very much. Κάποιος άλλος? Η Αφροδίτη νομίζω ότι προσπαθεί να σηκώσει το χέρι της. Η Αφροδίτη. Όποιος είναι ας μιλήσει, ας ανοίξει το μικρόφωνο. Ο Χαράλαμπος θέλει να πει. Ναι, καλησπέρα. Είναι και ένα άλλο θέμα βάσει του προηγούμενου που υπόθηκε. Εγώ πώς βλέπω τον ασθενή, τον άρρωστο. Another issue is how I see a sick person. Ταυτίζομαι με την αδυναμία του. Do I δύναμη identify with his weakness? Έτσι. Γιατί αυτό που έχω καταλάβει από τα μαθήματα είναι ότι ο τρόπος που σκέπτομαι είναι αυτός που δίνω και αυτός που λαμβάνω ταυτόχρονα. Because what I understand from the course is what I give to the other person and I also receive is the way of my own thinking. Μαρία, μικρόφωνα. Yeah. Thank you very much for the question. Εγώ ευχαριστώ. Σε ευχαριστώ για την ερώτηση. If I see another person who is sick, όταν βλέπω ένα άλλο άτομο άρρωστο, and I believe that that's the truth of them, και πιστεύω ότι αυτή είναι η αλήθεια του, if I believe sickness is real, άρα πιστεύω ότι η ασθένεια είναι πραγματική, then you as a mind want sickness to be real. Αυτό σημαίνει ότι εσύ που το κάνεις αυτό, θέλεις την ασθένεια να είναι πραγματική. We believe in what we want to be real. Πιστεύουμε αυτό το οποίο θέλουμε να είναι αληθινό. And that again can be very different from our personal experience. Και αυτό βέβαια πάλι έρχεται σε κόντρα με το βίωμά μας, με την ανθρώπινη εμπειρία που ζούμε. You might think, no, I do not want that. Μπορεί να λες, όχι, δεν το θέλω αυτό. But if we believe it's real, the mind does want it. Αλλά αν πιστεύουμε ότι είναι αληθινή η ασθένεια, τότε σημαίνει ότι ο νους μας το θέλει. This is the course teaching. Αυτό λένε τα μαθήματα. So if in our experience we know somebody who is sick, οπότε αν στη ζωή μας ξέρουμε κάποιον που είναι άρρωστος, our forgiveness work, η εργασία πάνω στη συγχώρεση που έχουμε να κάνουμε, is to understand that that sick body είναι να καταλάβουμε ότι αυτό το άρρωστο σώμα
only exists in our mind as an idea. Υπάρχει μόνο μέσα στο νου μας σαν ιδέα. It is our belief in sickness projected out. Είναι η δική μας πίστη στην ασθένεια που προβάλλεται έξω. The Course says there is no journey but to walk with Christ. Τα μαθήματα λένε ότι δεν υπάρχει ταξίδι άλλο από το να περπατήσω με τον Χριστό. If we don't see the light or the Christ in another, Εάν δεν βλέπω το φως του Χριστού στον άλλον, it's because we don't want to see the light and the Christ in ourselves. είναι επειδή δεν θέλουμε να δούμε το φως του Χριστού στον εαυτό μας. So indeed, as we see our brother, we see ourselves. Οπότε πράγματι, όπως βλέπω τον αδερφό μου, βλέπω και μένα. If we see our brother as a weak, sick body, Αν βλέπω τον αδερφό μου σαν ένα αδύναμο, άρρωστο σώμα, the mind feels itself to be weak and sick. ο νους σημαίνει ότι θεωρεί, σκέφτεται, αισθάνεται τον εαυτό του ως άρρωστο. So this forgiveness work of deciding to see the light Οπότε η διαδικασία της συγχώρεσης που αφορά το να αποφασίσω να δω το φως, heals our mind θεραπεύει τον δικό μου νου and is a gift of a miracle και δίνει το δώρο του θαύματος to the other mind, στον άλλο νου, saying, λέγοντας my brother, choose again. αδερφέ μου, επίλεξε ξανά. Not that you would necessarily say it Όχι verbally. ότι θα το πεις απαραίτητα, in the mind. στο νου. Yeah. Refuse to be a part of your brother's dreams. Αρνήσου να είσαι μέρος του ονείρου του αδερφού σου. Is what the Course teaches. Αυτό λένε τα μαθήματα. And if in the mind you choose to see your brother as a healthy light, Και αν μέσα στο νου σου μπορείς να επιλέξεις να δεις τον αδερφό σου σαν ένα υγιές φως, then you will be guided as to how to be with what seems to be a sick body. τότε θα σου δοθεί η καθοδήγηση πώς να συμπεριφερθείς με αυτόν τον υποτιθέμενο άρρωστο και τι να κάνεις. But knowing it's just in the dream. Γιατί θα γνωρίζεις ότι είναι απλώς ένα όνειρο. It's not the truth of the other. Δεν είναι η αλήθεια του άλλου. Καμία ερώτηση για την Αθανασία? No question about immortality. Can I ask something very quickly? So what should we do in order to reverse, I mean, in a few sentences, the whole thing, what do we do in order to reverse this aging process? Ρώτησα με λίγα λόγια να μας πει στην ουσία όλο αυτό που μας είπε σήμερα, πώς μπορούμε να, όχι να αντισταθούμε, συγγνώμη, να αντιστρέψουμε αυτή τη διαδικασία της γύρανσης. So it's not about reversing the aging process. It's not about becoming a younger body. Οπότε το θέμα, λέει, δεν είναι να αντιστρέψουμε τη διαδικασία της γύρανσης και να γίνουμε όλοι νεανικά σώματα. It's being very interested in remembering you are an ageless mind. Αυτό που είναι το θέμα είναι να θυμηθούμε ότι είμαστε ένας νους που δεν έχει ηλικία. It's all about the mind. Όλο σχετίζεται με το νου. And if we're listening to the ego, that's the last thing we want to hear.
Και αν ακούμε το εγώ, αυτό που μόλις είπα είναι το τελευταίο πράγμα που θέλουμε να ακούσουμε. If we're listening to the ego, we want to know how to be a happy, healthy body. Αν ακούσουμε το εγώ, το μόνο που θέλουμε είναι πώς να γίνουμε ένα νεανικό υγιές σώμα. So maybe you'd like to close your eyes Οπότε σας καλώ να κλείσετε τώρα τα μάτια and look honestly. και να δείτε με ειλικρίνεια. Am I interested in remembering I'm a mind? Ενδιαφέρομαι να δω ότι είμαι ένας νους Or do I really want to be a happy, healthy body? ή στην πραγματικότητα το μόνο που θέλω είναι να είμαι ένα νεανικό υγιές σώμα. As a mind serving the Holy Spirit, Ως νους που υπηρετεί το Άγιο Πνεύμα, we are unlimited in all ways. είμαστε απεριόριστοι σε όλες τις εκφάνσεις. Beyond all restrictions of time and space. Πέρα από κάθε περιορισμό του χώρου και του χρόνου. Identifying as a body, whatever its condition, Όταν ταυτιζόμαστε με το σώμα, ανεξαρτήτως από τις συνθήκες του, puts us on the timeline, αυτό αυτόματα μας βάζει στο χρονοδιάγραμμα της ζωής μας and means our experience will be as one getting older and dying. και αυτό σημαίνει ότι η εμπειρία μας θα είναι ενός ατόμου που μεγαλώνει, γερνάει και πεθαίνει. Often in very uncomfortable and painful ways. Και συχνά με πολύ άβολους και τρόπους και με πολύ πόνο. Επώδυνους. What is our choice? Ποια είναι η επιλογή μας? And let's open our eyes again. Και ανοίγουμε και πάλι τα μάτια. I wish us all so very, very well Σας εύχομαι τα καλύτερα σε όλους in choosing to remember that we are minds that can serve the Holy Spirit. Στο να επιλέξουμε, να θυμηθούμε ότι είμαστε νόες που υπηρετούν το Άγιο Πνεύμα. If we are a mind serving the Holy Spirit, all is given. Εάν είμαστε νόες που υπηρετούν το Άγιο Πνεύμα, τα πάντα θα μας δοθούν. So may that be our blessing to all of us. Αυτός είναι μια ευλογία για τον κάθε ένα εδώ πέρα. That we receive the full fruits of the Spirit. Να λάβουμε όλοι τους καρπούς του Αγίου Πνεύματος. And that we're no longer satisfied with the very meager gifts of the ego. Και να μην είμαστε πλέον ικανοποιημένοι από αυτά που μας δίνει το εγώ.
Well, I hope this exploration has been helpful. Ελπίζω αυτή η διερεύνηση να σας βοήθησε. Even if there's one or two ideas that have stayed with you, Ακόμα και μία ή δύο ιδέες, αν έχουν μείνει στο νου σας, I hope they might be beautiful contemplations for you. ελπίζω να σας δώσουν την αφορμή να κάνετε υπέροχους στοχασμούς. And that will lead to the next part of the healing journey. Και αυτό θα μας οδηγήσει στο επόμενο μέρος της θεραπευτικής διαδικασίας. If there's something in you that says, I'd like to know more about this, Αν υπάρχει κάτι μέσα σας που λέει θέλω να μάθω περισσότερα γι' αυτό I'm interested in understanding more about the lie of aging, και θέλω να μάθω περισσότερα για το ψέμα των γυρατιών, I'm not talking about intellectual understanding, και δεν μιλάω για μια διανοητική κατανόηση, but a spiritual understanding. αλλά μια πνευματική κατανόηση. If that is in your heart, if that is your prayer, Αν αυτό βρίσκεται στην καρδιά σας και είναι η επιθυμία και η προσευχή σας, then all means will be provided. τότε όλα τα μέσα για να το πετύχετε θα σας δοθούν. Yeah. It's been such a pleasure to be with you. Really, a really pleasure. A really good Χάρηκα πάρα pleasure. πολύ που είμαι μαζί σας, πραγματικά. Ήταν μεγάλη ευχαρίστηση. Can they open the microphones? Yeah, yeah. Ανοίξτε και τα μικρόφωνα τώρα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πολύ. Εμείς ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, πάρα πολύ. Αδέρφια μου, να είστε καλά όλοι σας. Πολύ χαίρομαι που σας βλέπω. Γεια σου, Αφροδιτούλα. Γεια σας, αγάπες μου. Γεια. Ευχαριστούμε. Γεια σου, Γεια σου, Σαμίρα. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε. Γεια σου, κουμπάρα. Να έχει ένα καλό ταξίδι η δασκάλα μας. Have a nice trip. Thank you. Να μας θυμάται. Remember us. I will. I'm back in September. Θα ξανάρθω και το Σεπτέμβριο, λέει, Yeah. και θα σας θυμάμαι. Yes. Ωραία, μπράβο. Τέλεια. Καλό βράδυ σε όλους. Ωραία, καλό Καλό βράδυ. βράδυ. Καλό βράδυ. Φιλιά σε όλους.